Καλησπέρα σε όλους. Πριν ξεκινήσουμε, να πω 2 λόγια για εμένα. Ονομάζομαι Βασίλης Πετρούλιας. Ασχολούμαι με τις καταδύσεις από το 1997. Είμαι Advanced Trimix Diver και δραστηριοποιούμε ενεργά σε τεχνικές καταδύσεις και σπηλαιοκαταδύσεις. Έχω συμμετοχή και έχω συμμετάσχει δηλαδή σε εξερευνήσεις και καταδύσεις σε ναυάγια και σπήλαια στην Ελλάδα. Αυτό που θα μοιραστώ σήμερα μαζί σας δεν είναι θεωρία, είναι εμπειρία μέσα από το νερό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τι είναι η πλευστότητα? Οι περισσότεροι νομίζουν ότι η πλευστότητα είναι απλά να ανεβαίνεις ή να κατεβαίνεις ή να αιωρείσαι στο νερό. Είναι ο έλεγχος που έχεις πάνω στο σώμα σου όμως, στον εξοπλισμό σου και στην κίνησή σου μέσα στο νερό. Και αυτό είναι κάτι που επηρεάζει τα πάντα. Αν ελέγχεις την πλευστότητα, ελέγχεις όλη την κατάδυση. Αν σήμερα σε αυτή την παρουσίαση έχω να δώσω ένα μότο και θα το δείτε σε όλα μου τα slide, είναι αυτό. Αν ελέγχεις την πλευστότητα, ελέγχεις όλη την κατάδυση. Η πλευστότητα λοιπόν είναι αυτή που επηρεάζει τα πάντα. Επηρεάζει την ασφάλειά σου. Σίγουρα. Επηρεάζει την κατανάλωση αέρα. Επηρεάζει το πόσο ήρεμος είσαι μέσα στο νερό. Αν δεν έχεις καλή πλευστότητα, θα προσπαθείς συνέχεια να διορθώσεις τη θέση σου. Με αποτέλεσμα, θα κουράζεσαι περισσότερο. Θα αναπνέεις πιο γρήγορα και θα χάνεις συνέχεια τον έλεγχο. Αν όμως την έχεις, όλα γίνονται πιο εύκολα. Κινείσαι ομαλά, κινείσαι σταθερά, με ακρίβεια. Και αυτό είναι που ξεχωρίζει έναν απλό δίτη από έναν δίτη που έχει πραγματικό έλεγχο. Οπότε σήμερα δεν μιλάμε απλά για ένα skill. Μιλάμε, θα έλεγα, για τη βάση της κατάδυσης. Η πλευστότητα είναι η βάση της κατάδυσης. Θα θυμηθώ κάτι το οποίο μου το είπε ένας από τους πρώτους μου δασκάλους, ο συγχωρεμένος ο Στέλιος ο Καπλανίδης. Στο πρώτο μου μάθημα που μπήκα σε αίθουσα, μου είπε ότι εάν δεν έχεις πλευστότητα, δεν είσαι δίτης. Δεν το είχα καταλάβει τότε καλά. Στην πορεία βέβαια κατάλαβα πόσο σημαντική είναι η πλευστότητα. Ας προχωρήσουμε τώρα και να δούμε λίγο τη φυσική της πλευστότητας με απλά λόγια, χωρίς να μπω σε μαθηματικούς τύπους και δύσκολες ορολογίες. Στο νερό υπάρχουν δύο βασικές δυνάμεις. Η μία είναι το βάρος μας, που μας τραβάει προς τα κάτω, και η άλλη είναι η άνωση που μας σπρώχνει προς τα πάνω. Η πλευστότητα είναι ουσιαστικά η ισορροπία ανάμεσα σε αυτές τις δύο δυνάμεις. Είναι η ισορροπία. Τώρα το σημαντικό είναι αυτό που θα πω. Η άνωση εξαρτάται από τον όγκο. Όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος μας, είτε από τη στολή μας, είτε από τον αέρα στον πισιτή μας, έτσι, τόσο περισσότερο επιπλέουμε. Και εδώ λοιπόν αρχίζει το παιχνίδι. Γιατί ο όγκος δεν είναι σταθερός? Καθώς βαθαίνουμε, η πίεση αυξάνεται. Η στολή μας συμπιέζεται. Και τι κάνει? Ο αέρας μικραίνει, σμίκνεις. Με αποτέλεσμα τι? Να χάνουμε άνωση. Καθώς τώρα ανεβαίνουμε, πάμε πιο ρηχά, συμβαίνει το αντίθετο. Ο αέρας διαστέλλεται και αρχίζουμε να ανεβαίνουμε πιο εύκολα. Και αυτός είναι ο λόγος που η πλευστότητα δεν είναι κάτι σταθερό. Είναι κάτι που αλλάζει συνεχώς, σε κάθε μέτρο που κινούμαστε. Και γι' αυτό χρειάζεται συνεχής έλεγχος.
Έτσι. Δεν ελέγχεις κάτι που είναι σταθερό. Εδώ είναι το κλειδί. Δεν ελέγχουμε κάτι οι δίτες που είναι σταθερό. Ελέγχουμε κάτι το οποίο μεταβάλλεται συνεχώς από το βάθος. Έτσι. Πάμε λοιπόν στο επόμενο. Τώρα, αν θέλουμε να το κάνουμε πιο απλό, να το απλοποιήσουμε τελείως, έτσι, η πλευστότητα, κατά εμένα, και έτσι όπως έφτιαξα και την παρουσίασή μου, ελέγχεται από 3 βασικά πράγματα στο δίτη. Το απλοποιώ όσο μπορώ. Ποια είναι αυτά? Είναι τα βάρη, είναι το BCD και πάρα πολύ βασικό που θεωρώ εγώ, η αναπνοή. Τα βάρη είναι η βάση. Καθορίζουν αν θα είσαι γενικά θετικός ή αρνητικός. Το BCD είναι το εργαλείο μας. Με αυτό προσθέτουμε και αφαιρούμε όγκο αέρα, το ξαναλέω, όγκο. Το οποίο τι κάνει αυτό, προσθέτουμε όγκο, αλλάζει την άνοση. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα, σε όλα αυτά, είναι η αναπνοή. Αδιαφυσβήτητα, είναι η αναπνοή. Η αναπνοή είναι αυτό που σου δίνει, κατά εμένα, τον απόλυτο έλεγχο. Έτσι. Μικρή εισπνοή, ανεβαίνεις λίγο. Μικρή εκπνοή, κατεβαίνεις. Και εδώ είναι το σημείο, που θα το έχετε παρατηρήσει και όλοι, που ξεχωρίζουν οι αρχάριοι δίτες από τους έμπειρους και καλούς δίτες. Ο αρχάριος παίζει συνέχεια με τον BCD. Ο καλός δίτης ελέγχει την πλευστότητα και την ελέγχει με την αναπνοή του. Οπότε, αν θυμάστε, ένα πράγμα από αυτό το slide είναι ότι η πλευστότητα δεν είναι μόνο εξοπλισμός. Είναι και ο έλεγχος του σώματός μας και της αναπνοής μας. Πάμε τώρα στο επόμενο, το οποίο είναι το μεγάλο ερώτημα που ακούμε συνέχεια και ακούτε και εσείς, πιστεύω, συνέχεια, που συνεχώς ρωτάμε. Πόσα βάρη πρέπει να έχω? Και ακόμα πιο σημαντικό, άλλο ένα ερώτημα που μου κάνουν πολλοί δίτες, κυρίως τεχνικοί, πώς ελέγχω την πλευστότητα, το οποίο μας έχει δημιουργήσει και πάρα πολλές συζητήσεις στο παρελθόν. Πώς ελέγχω την πλευστότητα, με το BCD ή με τη στεγάνη? Όλα αυτά όμως θα τα δούμε στη συνέχεια. Το πρόβλημα λοιπόν ξεκινάει πριν από την ερώτηση αυτή, από το πώς ελέγχω την πλευστότητα με το BCD με τη στεγανή. Το πρόβλημα ξεκινάει από τα λάθος βάρη. Αν έχεις περισσότερα βάρη από όσα χρειάζεσαι, θα χρειαστείς περισσότερο αέρα για να ισορροπήσεις. Και κοιτάξτε μία αλυσίδα πραγμάτων που συμβαίνει. Όσο περισσότερο αέρα έχεις, τόσο πιο ασταθής γίνεται η πλευστότητά σου. Αν έχεις λιγότερα βάρη, τότε μπορεί να βρεθείς σε μια κατάσταση που δεν μπορείς να κατέβεις ή να κρατήσεις μια στάση αποσυμπίεσης. Και εκεί αρχίζει πλέον να μιλάμε για ένα επικίνδυνο κομμάτι στην αποσυμπίεση. Αν δεν έχεις αρκετό βάρος, δεν μπορείς να μείνεις στο βάθος σου και στην στάση σου. Και τότε δεν μιλάμε απλά ότι έχουμε κακή πλευστότητα. Τότε μιλάμε για θέμα ασφάλειας. Οπότε φτάνουμε στο ερώτημα που θα ρωτήσετε, και πώς βρίσκουμε το σωστό? Δεν υπάρχει ένας μαγικός αριθμός, υπάρχει όμως μια βασική αρχή που τη γνωρίζετε όλοι, θα την αναφέρω και εγώ εδώ για όσους δεν την γνωρίζουν. Στο τέλος της κατάδυσης, με άδειες φιάλες, στα 3 με 5 μέτρα, μας έχουν αδειάσει οι φιάλες μας, πρέπει να μπορούμε, να σχεδόν άδειες, έτσι, θα πρέπει να μπορούμε να μείνουμε ακίνητοι, ουδέτερη πλευστότητα, χωρίς αέρα στο BCD. Έτσι. Αυτό είναι το σημείο ισορροπίας. Και από εκεί ξεκινάει ο πραγματικός έλεγχος. Η άνοση βασίζεται σε τι? Βασίζεται στον όγκο του σώματος και του εξοπλισμού που συνεπάγεται, έτσι, στην πυκνότητα του νερού
Έτσι, αλμυρό, γλυκό, πυκνότητα και στο βάρος του εξοπλισμού. Αυτά τώρα όλα θα σας θυμίζουν σίγουρα την αρχή του Αρχιμίδη. Και θα μιλήσουμε βέβαια για την αρχή του Αρχιμίδη. Δεν γίνεται να μιλάμε για πλευστότητα και να μην μιλήσουμε για αρχή του Αρχιμίδη. Χωρίς να μπω σε μαθηματικούς τύπους, θα μιλήσω απλά. Χωρίς μαθηματικά. Τι λέει αυτή η αρχή? Λέει κάτι το πολύ απλό. Ότι κάθε σώμα που βρίσκεται μέσα σε ένα υγρό δέχεται μία δύναμη προς τα πάνω. Γι' αυτό βλέπετε και τον τύπο στο βίντεο που μπορεί και σηκώνει σαν τον πυροδήμα αυτά τα βάρη. Τον βοηθάει η άνωση. Έτσι λοιπόν, κάθε σώμα που βρίσκεται μέσα σε ένα υγρό στοιχείο δέχεται μία δύναμη προς τα πάνω και αυτή είναι η άνωση. Αυτή η δύναμη που εξαρτάται από τον όγκο. Όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος, γι' αυτό βλέπετε και πολύ άνετα μπορεί και σηκώνει αυτά τα βάρη, όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος, τόσο περισσότερο νερό εκτοπίζει το σώμα και τόσο μεγαλύτερη είναι η άνωση η οποία δέχεται. Και εδώ είναι το σημαντικό για εμάς τους δίτες. Εμείς δεν αλλάζουμε το βάρος μας μέσα στο νερό. Έτσι. Αλλάζουμε τον όγκο μας. Με τον αέρα στον BCD μας, με τον αέρα στη στεγανή και ούτω καθεξής. Και βεβαίως με την αναπνοή. Πολύ σημαντική και θα την αναφέρω συνεχώς. Αυτός είναι ο λόγος που μπορούμε να ελέγξουμε την πλευστότητά μας. Όχι επειδή αλλάζουμε το βάρος, αλλά επειδή αλλάζουμε τον όγκο. Και εδώ υπάρχει κάτι που πολλοί δίτες δεν συνειδητοποιούν. Ο όγκος δεν αλλάζει μόνο από τον αέρα όμως. Δεν αλλάζει μόνο από τον αέρα. Αλλάζει, παιδιά, και από τη στάση του σώματος. Άλλο να είσαι οριζόντια, άλλο να είσαι κάθετα. Όταν είσαι κάθετα, το σώμα σου σπάει τη ροή και αυξάνει την αντίσταση. Και γίνεται πολύ πιο δύσκολο να κρατήσεις σταθερή πλευστότητα. Όταν είσαι οριζόντια, ο όγκος κατανέμεται καλύτερα. Σίγουρα. Η κίνησή μας είναι πιο ομαλή. Και ο έλεγχος είναι πολύ πιο εύκολος. Γι' αυτό λέμε ότι το trim δεν είναι απλά θέμα τεχνικής. Το trim, οριζόντια στάση, είναι μέρος της πλευστότητας. Έτσι. Ένας δίτης λοιπόν που είναι κάθετος παλεύει με το νερό. Ένας δίτης που είναι οριζόντιος κινείται μέσα του. Τώρα όμως, πού ελέγχεται πραγματικά η πλευστότητα? BCD ή στεγανή? Αλλά αυτό δεν είναι το σωστό ερώτημα. Πού ελέγχεται πραγματικά η πλευστότητα? Στον εξοπλισμό ή στο δίτη? Το BCD είναι το βασικό εργαλείο. Αυτό αλλάζει τον όγκο. Η στεγανή βοηθάει την ισορροπία, αλλά δεν είναι για έλεγχο πλευστότητας. Η αναπνοή όμως είναι αυτό που κάνει τη διαφορά και τελικά ο εξοπλισμός δεν σε κρατάει σταθερό. Ο έλεγχος μας κρατάει σταθερό. Ο εξοπλισμός απλά μας βοηθάει. Ο έλεγχος μας κάνει δίτη. Ο δίτης λοιπόν ελέγχει τα πάντα. Ούτε BCD, ούτε στεγανή, ούτε τίποτα. Εμείς ελέγχουμε την πλευστότητά μας. Πάμε τώρα στο πραγματικό μυστικό της πλευστότητας, το οποίο δεν είναι άλλο, και πάντα μιλάω για το ανοιχτό κύκλωμα, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ. Δεν είναι άλλο από την αναπνοή. Το μυστικό της πλευστότητας είναι η αναπνοή. Η αναπνοή είναι το πιο άμεσο εργαλείο που έχεις για να ελέγξεις την πλευστότητά σου. Κάθε φορά που εισπνέεις, αυξάνεις τον όγκο σου. Τι σημαίνει αυτό? Αυξάνει η άνωση. Αυξάνεται η άνωση. Και ανεβαίνουμε. Κάθε φορά που εκπνέεις, μειώνει το όγκο σου. Τι γίνεται? Αρχίζουμε να βαθαίνουμε. Το σημαντικό όμως είναι ότι μιλάμε για πολύ μικρές αλλαγές. Μικρή αναπνοή
μικρή εισπνοή, μικρή άνοδος, μικρή εκπνοή, μικρή κάθοδος. Και εδώ είναι που ξεχωρίζει ο δίτης. Ο αρχάριος παίζει συνέχεια με τον BCD του. Δεν μπορεί να βρει την ηρεμία του. Ο έμπειρος δίτης ελέγχει την πλευστότητά του με την αναπνοή του, κύριε. Και όταν φτάσει σε αυτό το επίπεδο ένας δίτης, δεν παλεύει πια με το νερό. Κινείται μέσα στο νερό. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για τον όγκο και μιλήσαμε για την αναπνοή. Τώρα θα μιλήσουμε για το σώμα. Το trim, βασικό. Το trim είναι η στάση που έχεις μέσα στο νερό. Και κάνει τεράστια διαφορά. Θα πρέπει από τα πρώτα σχολεία των καταδύσεων οι εκπαιδευτές, αυτή είναι η γνώμη μου, να μην βάζουν τους δίτες κάθετα, αλλά οριζόντια. Να τους μαθαίνουν τη σωστή στάση από την αρχή. Το trim λοιπόν είναι η στάση που πρέπει να έχεις μέσα στο νερό και κάνει τεράστια διαφορά. Όταν είσαι κάθετος, το σώμα σου δεν είναι ισορροπημένο. Ο αέρας μετακινείται. Η αντίσταση αυξάνεται και η πλευστότητα γίνεται ασταθής. Όταν όμως είσαι οριζόντια, όλα αλλάζουν. Η κατανομή του όγκου είναι πιο σωστή. Η κίνηση γίνεται πιο ομαλή και ο έλεγχος πολύ πιο εύκολος. Γι' αυτό λέμε, δεν είναι μόνο το πόσο αέρα έχεις, είναι και που βρίσκεται ο αέρας που έχεις. Και αυτό καθορίζεται από τη στάση του σώματος. Ένας δίτης λοιπόν που είναι κάθετος διορθώνει συνέχεια. Ένας δίτης που είναι οριζόντιος δεν χρειάζεται να διορθώνει. Έτσι. Κακή στάση είναι κακή πλευστότητα. Τελεία και παύλα. Πάμε τώρα να δούμε ένα βίντεο πώς κινούμαστε μέσα στο νερό, γιατί τώρα είδαμε πώς ελέγχουμε την πλευστότητα, αλλά πάμε να δούμε και το πώς κινούμαστε μέσα στο νερό χωρίς να τη χαλάμε, γιατί αυτό είναι το επόμενο βήμα. Η κίνηση μπορεί είτε να σε βοηθήσει είτε να καταστρέψει όλο τον έλεγχο που έχεις. Εδώ βλέπετε τα kicks και το πώς κινείται ο δίτης μέσα στο νερό. Βλέπετε το frog kick, το modified frog kick, έτσι, modified flutter kick, helicopter turn, τώρα που θα γυρίσει. Αυτά που βλέπετε εδώ στο βίντεο δεν είναι απλά τεχνικές. Είναι οι τρόποι να κινείσαι χωρίς να δημιουργείς καμία ανατάραξη. Χωρίς να σηκώνεις shield και οτιδήποτε άλλο. Ο τρόπος που κινείται προς όλες τις κατευθύνσεις που βλέπετε εδώ δίτης, χωρίς να αλλάζει τη στάση του και άρα δεν αλλάζει και η πλευστότητά του, είναι αυτός εδώ που βλέπετε εδώ και μπορεί να κινηθεί προς όλες τις κατευθύνσεις χωρίς να υπάρχει κάποια περιττή κίνηση. Και δεν υπάρχει και ανατάραξη. Η στάση του παραμένει, όπως βλέπετε, σταθερή. Αυτά λοιπόν που βλέπετε εδώ είναι τα βασικά 6 kicks που συνήθως χρησιμοποιούμε όλοι οι δίτες και θα έπρεπε να μαθαίνετε και από τα πρώτα σχολεία του καταδύσεων και από τα open water κατά εμένα. Κάθε kick που βλέπετε, πάω τώρα λίγο παρακάτω, έχει διαφορετικό σκοπό. Το frog kick είναι η βάση, σου δίνει προώθηση χωρίς να διαταράσει το νερό. Τα modified kicks χρησιμοποιούνται σε περιορισμένο χώρο, σπήλαια, ναυάγια. Το back kick και το helicopter turn σου δίνουν κάτι πολύ σημαντικό, τον απόλυτο έλεγχο. Να μπορείς να σταματήσεις, να πας πίσω, να γυρίσεις χωρίς να αλλάξεις θέση. Και αυτό είναι ένα επίπεδο που θα πρέπει να προσπαθεί να φτάσει ο κάθε δίτης. Αυτά. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος, θέλω να κρατήσετε κάτι απλό. Η πλευστότητα δεν είναι απλά ένα skill. Δεν είναι κάτι που μαθαίνεις σε ένα μάθημα, σε ένα course και τελειώνει εκεί. Είναι κάτι που εξελίσσεται μέσα από εμάς, με ώρες, μέσα από κάθε κατάδυση, μέσα από κάθε λάθος που μπορεί να κάνουμε
και με κάθε εμπειρία που αποκτάμε όταν βουτάμε. Είναι ο τρόπος λοιπόν που κινούμαστε μέσα στο νερό. Είναι ο τρόπος που αναπνέουμε και κατά συνέπεια ο τρόπος που σκεφτόμαστε σαν δίτες. Και κάποια στιγμή, όταν όλα αυτά έχουν φτάσει και είναι σε μια αρμονία μεταξύ τους, εκεί λοιπόν σταματάς να παλεύεις και αρχίζεις απλά να υπάρχεις μέσα στο νερό. Και εκεί αλλάζουν όλα. Η κατάδυση γίνεται πιο ήρεμη, πιο ακριβής και πιο απολαυστική. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Όχι απλά να καταδυόμαστε, αλλά να έχουμε τον έλεγχο. Σας ευχαριστώ πολύ.